Οχήματα Αργύρη. Πάμε τώρα στον Γιώργο Πατούλη, τον Περιφερειάρχη Αττικής. Ποια είναι η κατάσταση, κύριε Πατούλη? Δεν είναι καλά τα πράγματα? Είναι προφανές ότι αυτή τη στιγμή η φωτιά βρίσκεται πολύ κοντά στον οικισμό των Βιλίων. Βέβαια, γίνεται μια μεγάλη επίγεια προσπάθεια και με πυροσβέστες Πολωνούς, οι οποίοι έχουν συνταχθεί μαζί με την ελληνική προσπάθεια. Θα έλεγα ότι η αλλαγή του αέρα, η σειροποίηση του στις τελευταίες ώρες έφερε τη φωτιά κοντά στον οικισμό. Πλην όμως και ο Αττικάρχης, καθώς επίσης και ο αστικός του περιοριστικού σώματος, δεν έχουν εδώ τη στήγηση και νόσος των Βιλίων ακόμα. Προφανώς αυτό μαρτυρά και ο Δήμαρχος της Μάνδρας, ο Κουδερτάτης, όπου ανήκει η κοινότητα των Βιλίων, καθώς επίσης και ο Πρόεδρος, τον κύριο Μακρινόλης. Πιστεύουν ότι η φωτιά ελέγχεται, ότι δεν θα υπάρχει λόγος εγκαίνωσης. Προφανώς απομάκρυνση όποιον θεωρεί ότι πρέπει να απομακρυνθεί, υπάρχει τρόπο. Εμείς έχουμε προσφυγή και νεοπορία και δυνατότητες τις οποίες μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει και ατομικός. Και βέβαια θα σας έλεγα από την δική μας πλευρά που μπορεί με πάνω από 40 οχήματα γεμίζαμε τις δεξαμενές για να μπορούν να δυναμώσουμε την δυνατότητα των εναέριων μέσων προς το όρος Πατέρα όλο το πρωινό, ώστε να μπορούν γρήγορα να επιχειρούν μέσα από τις δεξαμενές αυτές. Απ' την άλλη πλευρά θεωρούμε ότι αυτή τη στιγμή γίνεται έτσι και αλλιώς μια μεγάλη προσπάθεια στο να μην μπει η φωτιά μέσα στον οικισμό. Υπήρξαν κάποιες παλιές αποθήκες έξω από τον οικισμό και παλαιά σπίτια εγκαταλειμμένα, τα οποία πλήθηκαν στις φωτιές και η μάχη συνεχίζεται. Λοιπόν, ο κύριος Κόκαλης μας είπε προηγουμένως ότι πόρτα-πόρτα τώρα αστυνομικοί στα αριστερά του οικισμού πηγαίνουν και βγάζουν τους κατοίκους να φύγουν, παρόλο που δεν έχει δοθεί εντολή εκένωσης. Επίσης, όταν έχουμε τέτοιο μέτωπο και αναζωπηρώσεις και είναι τόσο κοντά οι φλόγες, η νύχτα, γιατί θα πέσουν τα εναέρια, άλλες 2 ώρες, 2,5 θα επιχειρούν, δεν φαίνεται να είναι εύκολη για τα βίλια. Δεν θα εισηγηθεί κάποιος να γίνει εκένωση? Θεωρείτε ότι δεν χρειάζεται? Αν θέλετε την προσωπική μου άποψη, προφανώς νομίζω ότι θα πρέπει να δοθεί και γι' αυτό ακριβώς είχαμε μια προσωπική επικοινωνία με τον Αττικάρχη, τον κύριο Πετρούτσο. Αλλά και ο κύριος Πετρούτσος έφυγε ότι αυτή είναι η εισήγηση του αρχηγού, να μην υπάρξει εκένωση. Η διαδικασία είναι η εισήγηση του περιοριστικού σώματος στον Δήμαρχο και ο Δήμαρχος την γράφει και μετά βγαίνει το 112 μέσω της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας. Ναι, το 112 υπάγεται στην πολιτική προστασία. Και το τελευταίο που γνωρίζουμε είναι για την εκένωση του οικισμού Βένιζα. Πριν από μία ημέρα είναι το τελευταίο tweet στον επίσημο λογαριασμό του. Υπάρχουν άλλοι οικισμοί που ενδέχεται να κινδυνεύσουν, γιατί είναι ένα μέτωπο ανεξέλεγκτο, κύριε Πατούλη. Και είναι και πολλά τα στρέμματα, χιλιάδες τα στρέμματα που έχουν καεί. Εκτιμάται ότι ξεπερνούν ήδη τα 100.000. Αν η πρώτη εκτίμηση το πρωί έκανε για 80 με 90.000, βλέπουμε ότι αυτό δεν σταματά. Είναι αλήθεια ότι, αν θέλετε, επειδή είμαι 24 χρόνια στην αυτοδιοίκηση, με όλες αυτές τις δυνάμεις και χτες και το πρωί θεωρούσα ότι θα μπορούσε αυτό να είχε συμβεί. Φαίνεται ότι το θερμικό φορτίο είναι μεγάλο της φωτιάς και της πυκνότητας που έχει έτσι και αλλιώς το... Μ' ακούτε? Ναι, σας ακούω φυσικά. Σας ακούω. Ναι. Το θερμικό φορτίο που έχει αυτή τη στιγμή το δάσος, το όρος Πατέρα,
δεν ήταν δυνατόν, τουλάχιστον τις προσπάθειες που κατέβαλε η πυροσβεστική και στην επικουρία την οποία υπήρξαν με όλους τους τρόπους και από την αδέλφους τους Πολωνούς. Και αυτό βεβαίως το βλέπουμε και εμείς προφανώς με έκπληξη, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Ο πρόεδρος της κοινότητας Βιλίων στο δελτίο μας, στο Open, είπε ότι δεν είχε γίνει τίποτα. Θυμίζω ότι το όρος πατέρας είναι το όρος από όπου έφυγε η βροχή και πνίγηκε η μάνδρα το 2017. Μας είπε ότι δεν έγινε κανένα έργο για να μπορεί κάποιος να προσεγγίσει έναν παρθένο πνεύμονα πρασίνου, πολύτιμο για την Αττική, μια πυκνή βλάστηση, το βλέπουμε και αυτές τις τρεις ημέρες που καίει η πυρκαγιά αυτό, ότι δεν μπορεί κανείς να πάει εκεί και το μόνο που περιμένουμε όλοι είναι από τα εναέρια μέσα να ελέγξουν την κατάσταση. Γι' αυτό έχουμε τοποθετηθεί πολλά χρόνια τώρα, θα σας το πω και ευθέως αφορμής αυτής της κουβέντας. Τα δασαρχεία, τα οποία στο κράτος μας έχουν την απόλυτη ευθύνη να ανοίγουν τις αντιπυρικές ζώνες και προφανώς να συντηρούν τους δρόμους τους δασικούς, έχουν κάνει πολύ μικρό έργο σε όλη την Ελλάδα. Όχι τώρα, χρόνια. Η καταγγελία της αυτοδιοίκησης χρόνια κρατεί αυτή η κολόνια. Και όμως οι υφιστάμενες αρχές, δηλαδή οι δομές των δασταχών που βρισκόντουσαν στις αποκεντρωμένες, είτε δεν δίναν χρήματα, είτε δεν ενδιαφερόντουσαν προφανώς να δουν εάν πράγματι αυτό είχε συμβεί. Θα σας πω λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει στο μαθητικό περιεχομένο τα δασαρχεία, τα οποία είναι ένα δικό τους κράτος. Κράτος εν κράτη, ναι. Θα έλεγα ότι έχουν τεθεί πλέον στην ευθύνη του Υπουργείου Περιβάλλοντος, θεωρώ παιδική εκτέλεση, αλλά από εκεί και πέρα είναι σαφές ότι αυτά θεωρώ, και το λέω με απόλυτο τρόπο, και τουλάχιστον ό,τι με αφορά θεωρώ ότι πρέπει να ληφθεί υπόψη αυτό, να δώσουν εξηγήσεις αυτή που πρέπει να δώσουν εξηγήσεις επιτέλους. Είναι ένα πάγιο πρόβλημα αυτό με τα δασαρχεία, κύριε Πατούλη, το γνωρίζουμε όλα αυτά τα χρόνια με τις πυρκαγιές. Σαν πρόεδρος του Συνδέσμου Προστασίας Ανάπλασης Πεντελικού, κάποτε ως δήμαρχος Σταμαρουστίου επί 4 χρόνια, η μόνη μας αγωνία ήταν δύο πράγματα. Τα καλώδια που ακουμπούσαν τις ΔΕΗ και υψηλή στάθος τα δέντρα και θα έπρεπε να τα είχαν κουρέψει, και το δεύτερο, τα δασταρχεία θα κάνουν τους δρόμους και τις αντιπυρικές. Ήταν το μόνιμο πρόβλημα στη χώρα, επιτέλους ας το καταλάβουμε και ας το λύσουμε κάποια στιγμή. Το θέμα όμως είναι ότι έχει καεί τόσο μεγάλη έκταση, ότι είμαστε στο 2021, ότι είναι ένα πάγιο πρόβλημα γνωστό και ότι δυστυχώς τώρα που έχει καεί η μισή Εύβοια, η Βόρεια Εύβοια, η Πάρνηθα, καίγεται αυτή τη στιγμή το όρος Πατέρας, είχαμε τη μεγάλη φωτιά στην Κερατέα, τώρα, και ενώ αυτή η φωτιά δεν έχει σβήσει στα Βίλια, τώρα αρχίζει να γίνεται κάτι. Είναι κάτι το οποίο το θίγουν πολλοί, γιατί έπρεπε να καεί η Αττική, γιατί έπρεπε να καεί και η Εύβοια και γιατί έπρεπε να έχουμε τόση μεγάλη απώλεια παρθένου δάσους και ο χειμώνας θα είναι πάρα πολύ δύσκολος. Είμαστε στα μέσα Αυγούστου και θα έρθουν οι πρώτες βροχές το Σεπτέμβριο. Θα σας πω και θα σας θυμίσω, αν δεν θυμόμαστε, τρεις φορές την τελευταία δεκαετία καήκε η Πεντέλη. Πολλές φορές το ποικίλο όρος έχουν καεί δεκάδες, εκατοντάδες χιλιάδες στρέμματα και όχι μόνο στην Αττική. Η άποψη δική μας είναι ότι κανείς δεν μπορεί μόνος του να ελέγξει και να κάνει στρατηγική σε 70 ποτιές ταυτόχρονα στην Ελλάδα, χρόνια τα λέμε. Πρέπει να υπάρχει περιφερειακή διακυβέρνηση. Θα πρέπει δηλαδή να υπάρχουν περιφερειακά κέντρα τα οποία να μπορούν να ορίζουν εκείνους οι οποίοι είτε προληπτικά είτε στο επίπεδο της καταστολής κάνουν σωστά ή δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Δεν μπορεί αυτή η παστερνία, αλλού ανήκουν τα δασαρχεία, αλλού ανήκουν τα ζητήματα της ΔΕΗ κάνουν σωστά, αλλού ανήκουν οι πυροσβεστικοί, αλλού ανήκουν η αστυνομία. Όλα αυτά δημιουργούν μια παστερνία η οποία νομίζω τουλάχιστον στη χώρα μας δεν τις έχει ωφελήσει καθόλου. Εάν δούμε τι κάνουν τα άλλα κράτη της Ευρώπης, η λύση είναι εύκολη. Και νομίζω ότι εκεί θα πρέπει να προσεγγίσουμε, και δεν αναφέρομαι γιατί περάσαν πολλές κυβερνήσεις. Αναφέρομαι στο κράτος το οποίο θα πρέπει να δημιουργηθεί επιτέλους επαφορμής αυτό που δούμε.
τουλάχιστον και τα τελευταία 24 ώρα. Είναι γνωστό το πρόβλημα της γραφειοκρατίας. Η Ελλάδα είναι μια μεσογειακή χώρα. Ναι. Γνωρίζουμε τι σημαίνει μεσογειακό κλίμα. Ξέρουμε τα θέματα που υπάρχουν στην Αττική με τα ΠΕΦΚΑ. Ξαναλέω ότι είναι 2021. Ελπίζουμε επιτέλους να ελεγχθεί αυτή η κατάσταση και να μην έχουμε ξανά τέτοιες εικόνες και ελπίζουμε και ο χειμώνας να πάει καλά. Σας ευχαριστούμε. Θα ξανάρθουμε σε εσάς. Ναι. Επαφορμής της κουβέντας, ότι όλα αυτά σχετίζονται με τις νομοθετικές εξουσίες, τις κεντρικές εξουσίες, οι οποίες εκείνες είναι που λαμβάνουν, εάν θέλετε, τις αποφάσεις, τις ψηφίζουν στη Βουλή και εφαρμόζονται από όλες εκείνες οι οποίες θα βρίσκονται και βρισκόντουσαν όλο αυτό το διάστημα σε διαδικασία είτε πρόληψης είτε καταστολής οποιοδήποτε ζητήματος που αφορά την πολιτική προστασία. Ναι, και τη βούληση να γίνει κάτι δραστικό. Σας ευχαριστούμε. Θα ξανάρθουμε σε εσάς, κύριε Πατούλη. Πάμε τώρα να δούμε ποια είναι η κατάσταση. Ο Αργύρης Καλογερόπουλος.